Και πάμε τώρα στον κόσμο του φανταστικού. Χρήστος Ροδούλα Τσαηλής. Γεια σου, Χρήστο μου. Γεια σας. Κλωθώ Surfaces. Μάλιστα. Έτσι είναι ο τίτλος του βιβλίου. Τώρα δεν θα ρωτήσω τον τίτλο, γιατί ο τίτλος έχει μεγάλη σημασία σε αυτά που θα πούμε σε λίγο. Μάλιστα. Τι σημαίνει. Είναι το καινούριο σου βιβλίο αυτό? Μάλιστα, ναι. Αρχή τώρα, δεν έχει γίνει η παρουσίαση. Η παρουσίαση, ναι, μου έχεις δώσει και μία. Πότε θα είναι? Την άλλη εβδομάδα, Τετάρτη, στις 25. 25 Μαΐου. Και είναι το επίσημο launch, η επίσημη Πού θα γίνει? πρεμιέρα. Είναι στο Science and Space καφέ. Είναι ένα νέο, πολύ όμορφο καφέ που τώρα έχει... Τα εγγένεια έγιναν την Μεγάλη Δευτέρα, περασμένο... Σχετικός και ο χώρος, δεν ξέρω. Πάρα πολύ το όνομα σχετικός. πάντως είναι σχετικό με το βιβλίο. Είναι επιστημονικής φαντασίας το βιβλίο, γι' αυτό και διάλεξα και αυτό το χώρο. Την Τετάρτη λοιπόν στις 7 το βράδυ, Science and Space Café στη Λευκοσία, είναι η επίσημη παρουσίαση του βιβλίου. Αρχή τριλογίας είναι αυτό το βιβλίο, είναι το πρώτο από μια σειρά που θα ακολουθήσει. Μάλιστα, ναι. Βρίσκεται σε καλό δρόμο? Σχεδόν έχει τελειώσει και το δεύτερο, αλλά τώρα ξεκινάει το ταξίδι του στη διόρθωση, στο φτιάξιμο, είναι πολύ μεγάλη η δουλειά που γίνεται σε ένα βιβλίο για να ολοκληρωθεί, να φτάσει στο επιθυμητό στάδιο που μπορεί να εκδοθεί. Το βιβλίο, να πω ότι είναι στην αγγλική γραμμένο. Αυτό οφείλεται και στο γεγονός ότι χείρισε πολύ καλά τα αγγλικά. Είσαι δάσκαλος καθηγητής αγγλικών. Απευθύνεται τώρα σε όσους γνωρίζουν καλά αγγλικά και όσους προτίθενται να κάνουν δώρο σε κάποιον αγγλόφωνο φίλο τους. Πιστέψτε με, στην Κύπρο υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που γνωρίζουν πάρα πολύ καλά αγγλικά. Ναι, σαφώς. Τώρα, αν διαβάζουν λογοτεχνία, είναι λίγο διαφορετικά τα αγγλικά της λογοτεχνίας με τα αγγλικά της καθομιλουμένης. Σίγουρα, ναι. Αλλά μια προσπάθεια και με βοηθήματα που υπάρχουν τώρα μπορεί κάποιος να ταξιδέψει εύκολα. Πάρα πολλοί άνθρωποι τελειώνουν αγγλικές σχολές ή έχουν σπουδάσει στο εξωτερικό, μπορούν να διαβάσουν. Το θέμα είναι, για το βιβλίο το συγκεκριμένο, ότι μας πάει σε πολλούς κόσμους διαφορετικούς. Αγγίζει πολλούς τομείς της επιστημονικής φαντασίας. Θέλεις λίγο να μας πεις ό,τι μπορείς να πεις, γιατί υπάρχει και το στοιχείο της ανατροπής και πράγματα τα οποία δεν θα μπορώ να αποκαλύψω. Δεν μπορούμε να αποκαλύψουμε, γιατί έχει suspense. Συνήθως τα βιβλία αυτά έχουν ένα suspense. Δώσε μας έτσι λίγο μια περιγραφή για να καταλάβουμε πού κινείται. Ξεκινώντας από το θέμα της επιστημονικής φαντασίας, να το τοποθετήσω, θα μιλήσουμε πρώτα ότι το βιβλίο διαπραγματεύεται το ταξίδι στον χρόνο με βάση τις αρχές της κβαντικής φυσικής. Σίγουρα δεν έχει γίνει επιτεύκτο ακόμη, αλλά στο μέλλον κάποτε ίσως μπορέσουμε να καταφέρουμε αυτό το πολύ σημαντικό πράγμα. Δηλαδή να μπορέσει ο άνθρωπος να ταξιδέψει στον χρόνο, λίγο ή πολύ, ή ακόμη και να μετακινηθεί στο χώρο χρόνο. Να διακτηνιστεί. Να διακτηνιστεί. Όλες αυτές οι θεωρίες που έχουν καταγραφεί, έχουν τοποθετηθεί επιστήμονες, έχουν δημιουργήσει θεωρίες και βάζω και εγώ μέσα από τη δική μου έρευνα την δική μου άποψη για το πώς θα μπορούσε αυτό το ταξίδι να γίνει. Είναι στο βιβλίο αυτό. Οι πρωταγωνιστές λοιπόν καταφέρνουν να ταξιδέψουν στον χρόνο. Ναι, δεν θα πω ποιοι, πόσοι και τα λοιπά, ναι. Και γιατί. Για πού? Μάλιστα. Λοιπόν, το ταξίδι προς το παρόν στο βιβλίο είναι μια παλινδρομική κίνηση. Δεν έχω ταξιδέψει πολύ μακριά στο μέλλον ή πολύ μακριά στο παρελθόν. Το κοινό έχω τοποθετήσει όρια από το 1996 μέχρι το 2046. Μόνο εκεί κινείται το ταξίδι προς το παρόν, ώστε να μπορέσει η πλοκή να ελεγχθεί καλύτερα και να μην... Το 1946. Από το 1946. 2046. Ναι, στο μέλλον. Όχι απότερο μέλλον. Μόνο στο μέλλον οι πρωταγωνιστές. Είναι μια παλινδρομική κίνηση. Πάνε και στο παρελθόν, πάνε και στο μέλλον. Για να γίνουν όλα αυτά που χρειάζεται να γίνουν στην ιστορία για να καταλήξουμε εκεί που θα καταλήξει η ιστορία. Τι ψάχνουν? Λοιπόν, ο στόχος του πρωταγωνιστή του Jordan Applemort είναι προφανώς η αθανασία. Λοιπόν, ένα μεγάλο ερώτημα, αν ο άνθρωπος θα μπορέσει ποτέ στο μέλλον να νικήσει το θάνατο. Να νικήσει το θάνατο, να δημιουργήσει τις συνθήκες που να μπορεί να ανανεώνει τον οργανισμό. Επιστημονικά μιλούμε βεβαίως πάντοτε. Βέβαια, ο λόγος που το θέτω έτσι είναι διότι υπάρχει, όπως έλεγες και εσύ προηγουμένως... Πάμε τώρα, γι' αυτό δεν ανέφερα τι σημαίνει ο τίτλος, γιατί εδώ βασίζεται. Μάλιστα. Κλωθώ.
Το κλωθό αρχικά νομίζαμε ότι είχε να κάνει με την κλωθό. Μάλιστα. Αλλά μας απεκάλυψες πριν πούμε ότι το κλωθό είναι κάτι υπαρκτό. Μάλιστα. Λοιπόν, να το... Και πολύ ενδιαφέρον βέβαια. Να το πάρουμε από την αρχή. Να το πάρεις από την αρχή για να καταλάβουμε από εκεί που θέλεις. Η κλωθό ήταν όχι η μούσα, ήταν άλλο έμπνευση. Η κλωθό είναι η έμπνευση με μένα ως υπαρκτό γονίδιο, το οποίο έχει γίνει επέμβαση από πραγματικούς επιστήμονες σε πανεπιστήμιο. Για το γονίδιο κλωθό λέμε γονίδιο τώρα, κλωθό, το οποίο είναι υπαρκτό και ποιος επιστήμονας έχει το έχει ανακαλύψει ο Δόκτωρ Μακότο Κούρο, Ιάπωνας επιστήμονας από την Ιαπωνία, ο οποίος εργαζόταν για χρόνια, έχει μεταφερθεί πάλι στην Ιαπωνία στο πανεπιστήμιο, στο Ντάλλας, στις Ηνωμένες Πολιτείες. Και έκανε πειράματα εκεί. Και έκανε πειράματα πάνω σε πειραματόζωα και έχει καταφέρει να παρατείνει τη ζωή τους. Επιμικρύνει τη ζωή. Μάλιστα. Αυτό το γονίδιο επιδρά, τώρα αυτό που λέμε είναι επιστημονική κατάθεση, δεν έχει να κάνει με το βιβλίο. Επιδρά με τέτοιο τρόπο έτσι ώστε να υπάρχει μια αναγέννηση κυτάρων συνεχώς και να μην γερνά ο οργανισμός, οπότε να πηγαίνει περισσότερο χρόνο, να επιζεί περισσότερο χρόνο ο άνθρωπος. Όπως έθεσες πολύ ώρα προηγουμένως, αναχέτηση του θανάτου. Δεν είναι νίκη επί του θανάτου, είναι αναχέτηση, καθυστερά σιγά σιγά. Λοιπόν, χρησιμοποίησα αυτό με την άδεια του δόκτωρα. Έχω επικοινωνήσει με τον δόκτωρα Μακότο Κούρο και με τις ευλογίες του. Χρησιμοποίησα το γονίδιο της κλωθό. Το έχω αλλάξει σύμφωνα με τα μέτρα του βιβλίου και το χρησιμοποίησα όπως ήθελα εγώ για να δημιουργήσω αυτό το γονίδιο. Η αλήθεια είναι, τώρα κάνω μια παρένθεση, ότι τα περισσότερα βιβλία που κυκλοφόρησαν επιστημονικής φαντασίας έχουν μια βάση. Βέβαια, δηλαδή υπάρχει επιστημονικά εκείνο που δουλεύετε, απλώς το παίρνουν ως σαν να είναι σε χρήση πια και να έχει αποτελέσματα. Πρέπει να υπάρχει υπόβαρθρο, θεωρία πίσω από την φαντασία που χρησιμοποιείς μέσα στο γονίδιο. Αυτό τι γίνεται, συγγνώμη, γιατί δεν μπορώ μας ενδιαφέρει. Ο δόκτωρ Μακότο Κούρο. Είναι και ωραίο το όνομα του. Μακότο Κούρο. 20 χρόνια δουλεύει πάνω του. Τι γίνεται. Και συνεχίζει. Έχω δει... Έχει τελειοποιηθεί, δηλαδή έχει αναγνωριστεί αυτό. Ναι, είναι σε επιστημονικά περιοδικά. Ναι, βέβαια. Είναι γονίδιο υπαρκτό. Το πώς θα το χρησιμοποιήσουν οι επιστήμονες για να παρατείνουν τώρα, σίγουρα χρειάζονται χρόνια μελέτης και. Δεν είναι σε εμάς. Εγώ τα κατάφερα. Εσύ τα κατάφερες. Και δεν είναι και εύκολο τώρα. Υπάρχουν πολλοί παράγοντες που πρέπει να αντιμετωπιστούν για να βγει ένα τέτοιο γονίδιο και πολλά συμφέροντα, οικονομικά και πολλά. Λοιπόν, πάμε πίσω στα του βιβλίου. Μάλιστα. Έχουμε καλύψει το θέμα του ταξίδι στον χρόνο, το η γονιδιακή ενίσχυση στην αναζήτηση προς τη μακροζωία. Ψάχνουν αυτό το γονίδιο, δηλαδή όχι, το έχουν ανακαλύψει και το χρησιμοποιούν. Το βρήκαν και το χρησιμοποίησαν. Ναι, μάλιστα. Είναι το όπλο του Ντάπολμορτ, είναι η δύναμή του, είναι αυτό που χρησιμοποιεί για να μπορεί να ελέγχει τις καταστάσεις, να ελέγχει παρελθόν, παρόν και μέλλον για να μπορεί να κάνει αυτό που θέλει. Ο στόχος από την αθανασία είναι και να αποκτήσει τόση δύναμη στα χέρια του που να μπορεί να ελέγξει τις καταστάσεις είτε προς τον καλό είτε προς τον αρνητικό. Δεν μπορώ να το πω τώρα, δεν μπορώ να αποκαλύψω πράγματα. Για να είναι δυνατός και να μπορέσει να διεκπεραιώσει κάποιους στόχους που έχει μέσα στο βιβλίο. Στόχους ή αποστολές? Αποστολές τις κάνουν οι άλλοι. Ο ίδιος είναι, αυτός που... ο αυτουργός, μάλιστα ο ηθικός αυτουργός, ο ηγέτης. Και υπάρχουν και θέματα μυστικισμού μέσα στο βιβλίο. Μάλιστα, αυτά πώς εντάσσονται στην πλοκή? Ξεκινούμε από το γεγονός ότι ο Τζόρνταν Ντάπολμορτ είναι ο ίδιος ελευθεροτέκτονας, είναι μασόνος μέσα στο βιβλίο. Προσπάθησα να διεισδύσω σε αυτόν τον κόσμο πάλι με έρευνα, ψάχνοντας, διαβάζοντας διάφορα βιβλία που είναι σχετικά με το θέμα αυτό, για να μπορέσω να γνωρίσω αυτόν τον πολύ, ας το πούμε, μυστικιστικό, όπως το έχετε αναφέρει, κόσμο που δύσκολα γνωρίζουμε τις πραγματικότητες. Οι μασόνες, οι ελευθεροτέκτονες, υπάρχει η λευκή αδερφότητα, η μαύρη αδερφότητα. Είναι πάρα πολύ μεγάλος κόσμος. Πώς έκανες αυτή την έρευνα? Κάποια από αυτά που περιέγραψες δεν ξέρω αν όλα υπάρχουν στην Κύπρο, αλλά για κάποια το ξέρω. Είχες προσωπικές επαφές, δηλαδή πώς το προσέγγισες το θέμα? Επειδή είναι κάτι δίπλα μας τώρα, γι' αυτό λέω, κοντά μας. Ναι, δεν έχω προχωρήσει σε προσωπική, φυσική επαφή. Έχω απλά από έρευνα, από βιβλία που έχω διαβάσει, από βιβλία σχετικά, από το διαδίκτυο. Υπάρχουν πάρα πολλά άρθρα.
Η ιδιότητα είναι μεγάλος ο κόσμος. Ναι. Η ιδιότητα αυτή του πρωταγωνιστή ως ελευθεροτέκτον παίζει ένα πολύ μεγάλο ρόλο στο βιβλίο αυτό. Οι μάχες που γίνονται είναι σε εκείνο τον τομέα του φανταστικού. Δηλαδή υπάρχουν μέσα πραγματικές στοές που μπαίνουν σε διαμάχη και η Κλωθό είναι σίγουρα το μήλο της έρηδος. Γιατί το κατέχει μόνο ο Τζορτάν Ντάπολβορτ. Και υπάρχει μεγάλη μάχη. Ωραία. Και τι άλλο μπορούμε να πούμε πέρα από αυτά, τι μπορείς να μας αναφέρεις σε σχέση με το βιβλίο και την πλοκή βέβαια. Δεν μπορώ να αναφέρω. Ως εδώ δηλαδή. Ναι. Να πάμε αλλού στην κουβέντα. Μάλιστα, βέβαια να το προχωρήσουμε αλλού, γιατί έχουμε πει ήδη αρκετά. Ελπίζω να μην. Το βιβλίο διατίθεται ήδη στα βιβλιοπωλεία. Όχι, με την παρουσίαση θα τοποθετηθεί στα βιβλιοπωλεία. Εκεί ξεκινάει την πορεία. Εσύ, Χρήστο, γιατί ασχολήθηκες με αυτόν τον κόσμο της επιστημονικής φαντασίας στη λογοτεχνία? Είναι ένα καινούριο είδος η αλήθεια στα βιβλία στην Κύπρο. Ναι. Δεν το βλέπουμε και συχνά. Ας ξεκινήσουμε από το γεγονός ότι είμαι αναγνώστης αυτού του είδους βιβλίων. Διαβάζω, ξεκινώντας από Terry Pratchett, που είναι εντελώς φανταστικός ο κόσμος που δημιουργεί. Κάθριν Νέβιλ, που χρησιμοποιεί είναι συγγραφής διάσημη αυτή, που χρησιμοποιεί την ιστορία ως έχει για να δημιουργήσει φανταστικό κόσμο και πλοκή με ήρωες που συγκρούνται με την ιστορία τη σύγχρονη ιστορία κυρίως. Παραδείγματος χάρη, μια από τις αιμονές της Κάθριν Νέβιλ στα βιβλία όπως το The Eight, The Fire, είναι βιβλία που έχουν κάνει παγκόσμια επιρροή, έχουν δημιουργήσει επιρροή. Είναι ο Κάρλο Μάγνος, ένας βασιλιάς του Μεσαίωνα που είχε δημιουργήσει ένα σκάκι που υποτίθεται ότι είναι μαγικό. Που μπορεί να αποκτήσει την Λευκή Βασίλισσα και τη Μαύρη Βασίλισσα, δημιουργούνται το καλό και το κακό και συγκρούονται σε αυτή τη φανταστική κόσμο. Με επηρέασαν, μου άρεσαν πάρα πολύ. Βεβαίως είναι δύο διαφορετικά πράγματα, το συζητούσαμε και έξω. Άλλο ο κόσμος της φαντασίας και άλλο της επιστημονικής φαντασίας. Γιατί η φαντασία μπορεί ο καθένας να φανταστεί οτιδήποτε που να μην στέκει καθόλου, μην μπορεί να εξηγηθεί επιστημονικά. Άρα ξεκίνησες από αυτό. Το να υπάρχει ο κόσμος που είναι μέσα στο βιβλίο είναι ο πραγματικός. Αυτός που ζούμε, δεν έχω δημιουργήσει. Στο μέλλον, σίγουρα, ο κόσμος που υπάρχει στο μέλλον είναι διαφορετικός, δεν είναι ουτοπία. Δεν υπάρχει το στοιχείο της μαγείας δηλαδή στη δουλειά. Όχι, δεν υπάρχει. Είναι όλα. Βασίζονται πάνω σε, όσο γίνεται, σε πραγματικά γεγονότα, στον πραγματικό κόσμο, με ανθρώπους που είναι υπαρκτοί, δεν είναι φανταστοί, δεν δημιουργώ τέρατα. Δημιουργώ ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να αγγίξουν αυτό που ονομάζουμε τον υπεράνθρωπο, τον άνθρωπο που είναι πιο δυνατός, πιο έξυπνος, Υπάρχει μια ματαιοδοξία μέσα στους ήρωες του βιβλίου. Πάντα υπάρχει αυτή η ματαιοδοξία στους ήρωες που αναζητούν την αθανασία, τη δύναμη, όλα αυτά. Ναι, σίγουρα υπάρχει μια ματαιοδοξία, βέβαια. Και την ψάχνεις, την αναλύεις, διεισδύεις στο psychic, στο ψυχισμό του ήρωά σου και προσπαθείς να τον κάνεις να βγάλεις τις σκέψεις, τις ενδόμηχες σκέψεις για το τι τον ελέγχει για να κάνει αυτά που κάνει. Αυτός είναι ο φανταστικός κόσμος, αλλά μπαίνει και ο ψυχολογικός. Δηλαδή, ένα βιβλίο, τα λέμε για το φανταστικό ή την επιστημονική φαντασία, πάντα έχουμε να κάνουμε με ανθρώπους, με ψυχολογία, με αντιδράσεις στις καταστάσεις και έτσι σίγουρα πρέπει να μπορείς να κάνεις και ψυχολογία και χρήση του επιστημονικού, της επιστημονικής φαντασίας. Είναι ένα πιο ελεύθερο είδος όμως για αυτόν που γράφει λογοτεχνία, είτε φαντασίας είτε επιστημονικής φαντασίας, γιατί σε αφήνει να πας όπου θέλεις. Εάν σε τραβάει πίσω η πραγματικότητα, ο ρεαλισμός που δεν σε αφήνει να τα κάνεις όλα, δηλαδή να τα διαλύσεις και να τα γράψεις, να τα κάνεις όλα δικά σου, ίσως είσαι πιο συγκρατημένος και δομημένος όσον αφορά. Εσένα σε κράτησε και η πραγματικότητα. Με κράτησε η πραγματικότητα πίσω, με δάμασε και με έκανε να προσπαθήσω να φτιάξω ένα βιβλίο το οποίο θα ήθελα να μπορούσε να υπάρξει. Μια πραγματικότητα που θα μπορούσε να γίνει. Δηλαδή, όπως έχεις πει, είναι τεράστιο το πεδίο για το τι μπορείς να δημιουργήσεις. Δεν είναι όλα όμως εφικτά. Προσπάθησα να κάνω το εφικτό, κατά μια έννοια. Η αλήθεια είναι ότι αυτό το βιβλίο χρειάζεται τη μελέτη του. Δηλαδή, το κάθε βιβλίο που αναφέρεται στην επιστημονική φαντασία χρειάζεται να είναι και ο συγγραφέας γνώστης πραγμάτων. Ναι.
Επαναλαμβάνω ότι η παρουσίαση επίσημη είναι στις 25 Μαΐου στο Science and Space Café στη Λευκοσία, από τις εκδόσεις Αρμίδα. Ήταν εύκολο να βρεις εκδοτικό οίκο, ή το... Ναι. Έπρεπε να κάνεις και εσύ ταξίδια. Όχι, όχι. Εντάξει, Για το είδος εννοώ, γιατί υπάρχουν εκδοτικοί οίκοι που δεν ασχολούνται καθόλου με αυτά. Ο Αρμίδα είναι το πρώτο καθαρά επιστημονικής φαντασίας που βγάζει, αλλά βγάζει αγγλικά βιβλία, βγάζει πολύ καλά βιβλία και έτσι τον εμπιστεύτηκα. Ένιωσα εμπιστοσύνη κοντά στον εκδοτικό οίκο αυτό και με βοήθησε πάρα πολύ στη δημιουργία του βιβλίου. Στις 7 η ώρα, 25 του μήνα, μετά τις 25 θα διατίθεται στα βιβλιοπωλεία το βιβλίο. Ναι. Μετάφραση τώρα στα ελληνικά δεν ξέρω. Κοιτάξτε, ίσως και να εξαρτηθεί από την πορεία του βιβλίου. Βεβαίως, και επειδή είναι και τριλογία, δεν θέλω να αρχίσω από τώρα να μεταφράζω το πρώτο βιβλίο. Δεν θα βγάλει. Αν ξεκίνησε αγγλικά, θα το τελειώσει αγγλικά. Τι να το, ναι. Θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ, Χρήστο μου, για την παρουσία σου. Καλοτάξιδο να είναι το βιβλίο αυτό. Και θα τα πούμε. Είστε ευπρόσδεκτοι, βέβαια, εννοείται. Ευχαριστώ. Το δεύτερο βιβλίο θα είναι συνέχεια ή θα είναι άλλος κόσμος, εντελώς διαφορετικό? Το βιβλίο είναι αυτοτελές, αλλά ταυτόχρονα συνεισφέρει στο δεύτερο βιβλίο. Είναι ήδη ήρωες. ιστορία. Μάλιστα, ήδη ήρωες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ.